Star Wars και θα κάνουμε τις handtricks. Αρχίζουμε με την Ρούμι εδώ πέρα. Ρούμι. Τέτοιο. Ναι. Ναι, μοβ. Μοβ εδώ. Μοβ. Εδώ, κάτσε να δω τι άλλα στόματα έχει. Αυτό εδώ θα βάλουμε. Αυτό είναι τέλειο. Πάρα πολύ. Μπροστά δεν έχει τίποτα. Και μπροστά, όχι. Τώρα θέλουμε μια κοτσιδούλα. Κοτσιδούλα. Έτσι μήπως έχει κάτι καλύτερα εδώ μπροστά. Δεν βλέπω, αλλά θα βάλουμε κάτι άλλο για να έχει κάτι ωραίο από μπροστά και να μην είναι έτσι χάλια. Πάντως όχι αυτό. Αυτό έχω να πω μόνο. Αυτό εδώ θα το βάλουμε σε μοβ χρώμα. Εδώ αυτό. Μετά αυτό θα το βάλουμε με αυτό ή με αυτό καλύτερα. Εδώ. Προχωράμε, δεν φοράει καπέλο, κολλιέ, όχι, κολλιέ τίποτα, όχι, δεν θυμάμαι να φοράει κάτι. Και τώρα πάμε στα ρούχα, μια άσπρη μπλούζα τελείως άσπρη. Να εδώ αυτή είναι άσπρη, κανονικά. Και τώρα για να δούμε εδώ κίτρινο, αυτό εδώ, τέλεια, προχωράμε. Παπούτσια, φοράει μπότες. Και εδώ δεν έχει κάτι από αυτά. Έτοιμη η πρώτη, Ρούμι. Καλά. Τώρα πάμε να κάνουμε τη μοίρα. Ναι. Αυτό εδώ. Και θα βάλουμε όχι. Αυτό εδώ και εδώ και στην μοίρα. Τώρα αυτά εδώ, και τα δύο. Βασικά όχι. Ή άμα έχει εδώ κάτι. Ναι, αυτό τελειώσει τα μακαρόνια. Εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει, θα έχει κοτσιδάκι απλά. Θα αλλάξει και κάτι. Λοιπόν, κολλιέ τώρα. Δεν έχει κάτι στο πρόσωπο, οπότε βάζουμε σοκολαρίκια. Και εδώ ένα κολλιέ. Αυτό εδώ, ναι. Και πάμε στα ρούχα τώρα.
Τώρα τελειώσαμε. Πάμε παντελόνι. Φούστα φοράει. Εδώ. Φούστα κίτρινη. Αυτό εδώ. Τις κάνω πολύ ωραίες. Φοράει μπουφάν. Ζακετάκι. Τώρα τα παπούτσια της και αυτήν είναι μποτάκια. Και καλτσούλες, να τις βάλουμε τις ίδιες. Έτοιμη και μοίρα. Τώρα πάμε για τη Ζωή. Εδώ ναι. Ναι, όπα, πέρασα κάτι. Μαύρα. Μαύρα μαλλιά. Φρύδια. Βάλω αυτό εδώ. Βασικά θα δούμε τι θα βάλω. Όχι αυτό πάντως. Βάλουμε αυτό εδώ. Ή τι άλλο είχα βρει. Τι άλλο είχα βρει, δεν θυμάμαι τι άλλο είχα βρει. Όχι, αυτό θα βάλουμε. Και αυτό εδώ πάλι, όπως ξέρουμε. Εδώ, όχι. Οκ. Όχι. Τώρα έχει αυτό εδώ θα μπορούσαμε να το βάλουμε. Τι κανονικά έχει αφέλειες. Φέλειες. Αυτό εδώ θα βάλουμε. Εδώ. Και τέτοια. Και εδώ το κάνω μαύρο τα μαλλιά. Τέλεια. Δεν φοράει καπέλο, ωραία τίποτα. Κόλλια, ας τις βάλουμε κάτι ωραία. Τις βάλουμε σκουλαρίκια πρώτα. Να θυμηθώ ότι σκουλαρίκια φοράει. Δεν θυμάμαι. Α, ναι, θυμήθηκα. Θα τις δώσουμε. Θα τις βάλουμε αυτό εδώ, δεν πειράζει, έτσι για την ομορφιά. Είναι λίγο δύσκολη η μπλούζα της, σας βάλουμε αυτό εδώ σε γαλάζιο, κάτι τέτοιο, γαλάζιο πράσινο, κάπως έτσι. Τώρα πάμε στο παντελόνι της, κάτσε τέτοιο, θα βάλουμε μπλε σκούρο, θα το βάλουμε, γιατί έχει περισσότερο μπλε σκούρο, αντί για... Ναι. Και πάμε για παπούτσια επειδή δεν φοράει μπουφάν και κάτι τέτοιο. Και τώρα καλτσούλες κίτρινες φοράει νομίζω, κάτι τέτοιο, και είμαστε έτοιμες όλες. Να γράψετε στα σχόλια ποια σας άρεσε περισσότερα. Εμένα η μοίρα μου αρέσει γενικά. Από όλες αυτές μου αρέσουν όλες, δεν ξέρω πια. Εσείς θα μου πείτε στα σχόλια. Bye!